Λοιπόν, άντρες, η αποστολή μας δεν είναι εύκολη. Ο εχθρός βρίσκεται στις παρυφές του λόφου και εμείς πρέπει να εξουδετερώσουμε το πολυβολείο. Ασφαλώς θα υπάρξουν και απώλειες. Αλλά έχετε εκπαιδευτεί κατάλληλα. Θέλω να θυμάστε μόνο το εξής. Το μόνο που φοβόμαστε είναι ο ίδιος ο φόβος. Και τις σφαίρες. Και τις σφαίρες φοβόμαστε. Δεν είναι αυτό το νόημα, παιδί μου. Επίσης και τις εκρήξεις, μην το ξεχνάμε. Ναι. Αυτό. Και τις γάτες. Όπου είναι πολύ απρόβλεπτα ζώα, ρε παιδιά. Και τις γυναίκες, Τις γυναίκες, ειδικά. Σκασμός όλοι! Αυτό είναι το σύνθημα για την επίθεση. Πάμε, ξεκινάμε. Και τα εκμηρά αντικείμενα, ρε παιδιά. Να έρχονται στα μάτια. Το πυρούνι ο άλλος στα μαγειρία. Χειροβομβίδα! ρε! Και καλά και τις χειροβομβίδες τώρα που... Ναι, και εγώ τις φοβάμαι. Είναι πολύ τρομακτικές. Ναι, γάμισε. Ευχαριστώ, αγαπητέ μου. Την υγεία σου. Μη φοβάσαι. Δεν πρόκειται να σε δαγκάσω. Αν και θα μπορούσα να το κάνω. Εσύ μικρή μου δεν θα μπορούσες να μου αντισταθείς. Αλήθεια, Αλήθεια. Ξέρεις γιατί? Γιατί? Γιατί εγώ ξέρω τι θέλει μια γυναίκα. Θα πες μου. Είναι απλό. Είναι απλό. Μια γυναίκα θέλει να την ακούει ο άντρας όταν μιλάει. Θέλει να είναι ακόρεσο στο κρεβάτι, να της κάνει άγριο, σκληρό, καυτό, παθιασμένο σεξ. Αλλά πρόσεξε, να είναι και τρυφερός μαζί της συνάμα. Και φυσικά ψιλοτάκουνα, Μανόλο Μπλάνικ. Καλά τα λες, μπράβο. Παρ' όλα αυτά όμως δεν μου κάνεις. Γιατί? Μήπως δεν σου αρέσει το χρώμα? Όχι, το χρώμα είναι μια χαρά. Απλώς συνήθως αυτό το φοράμε εμείς. Όχι ρε, θέλει πόδι για να δείξει αυτό. Δεν είναι και τόσο χάλια για εταιρικό πάρτι, δηλαδή μια χαρά είναι. Ναι, όντως, μια χαρά. Ναι. Εσύ τι θα κάνεις μετά? Θα πάω σε ένα πάρτι. Εγώ μωρέ εντάξει θα πάω σπίτι, ξέρεις, μόνος εκεί πέρα, θα παραγγείλω καμιά πίτσα, θα κάτσω στην τηλεόραση. Πάντως, αν θέλεις, έλα μαζί μας. Αλήθεια να έρθω? Όπα, κάτσε. Μαζί, σας, όταν το λες αυτό τι εννοείς, εσύ και... Εγώ και ο Πέτρος. Μια φίλη του κάνει πάρτι για το νέο διαμέρισμα. Πέτρος. Ο Πέτρος, τον έχεις γνωρίσει. Ποιος? Εκείνος ο κοντός στο φωτοτυπικό. Όχι, μαλλιάς με κυλίτσα. Λες εκείνο το χάλια που είναι σαν γκρέμλιν. Ωραία, πονιαστικός μου καλέ. Θα έρθει τώρα να με πάρει να πάμε στο πάρτι. Δεν είναι και τόσο χάλια για εταιρικό πάρτι, δηλαδή μια χαρά είναι. Τι θα κάνεις μετά? Δεν είσαι αγαπητές,